Οι διεθνείς εξελίξεις και τα όσα συμβαίνουν στην ευρύτερη γειτονιά μας και ιδιαίτερα η γενικευμένη οικονομική κρίση στην Ευρώπη κυριάρχησαν στη χθεσινή συνάντηση του Υπουργού Εξωτερικών Δημήτρη Αβραμόπουλου με τον πρώην Πρωθυπουργό της Ιταλίας Τζούλιο Αμάτο. Ο κ. Αβραμόπουλος σημείωσε ότι η δική μας γενιά θα βάλει τα θεμέλια για ένα καινούργιο ξεκίνημα στην Ευρώπη, ενώ από την πλευρά του ο πρώην Πρωθυπουργός της Ιταλίας τόνισε ότι οι δύο χώρες βρίσκονται στο σωστό δρόμο μέσα από τις μεταρρυθμίσεις που προωθούν. Έμφαση δώσαμε στην γενικευόμενη οικονομική κρίση, η οποία δυναμητίζει τα θεμέλια της Ευρώπης. Ιδιαίτερη έμφαση στην συζήτησή μας δόθηκε στο μέλλον της μεγάλης μας χώρας της Ευρώπης και πως η δική μας γενιά και οι εκπρόσωποι της εποχής μας θα μπορέσουν να βάλουν τα θεμέλια μέσα από την κρίση, ώστε να κάνουμε ένα καινούριο ξεκίνημα, οδηγώντας την Ευρώπη προς στον τελικό της προορισμό, που είναι η πολιτική της ενοποίηση. Και οι δύο χώρες μας είναι τώρα στο σωστό δρόμο. Προωθούν τις θετικές μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν βραχυπρόθεσμα και επίσης εμφανίζουν ορατά αποτελέσματα όσον αφορά την οικονομική ανάκαμψη και τη μείωση του χρέους. Φυσικά γνωρίζουμε ότι η μοίρα μας δεν εξαρτάται μόνο από το τι κάνουν οι χώρες μας. Εξαρτάται εξίσου από ό,τι χτίζεται στην Ευρώπη και ειδικά στην Ευρωζώνη.